Καταστράφηκε το ελληνικό χωριό από το πετμένο τυφώνα. Θα πάει 3-4 μήνες και αν έρθει το αυριανός τυφώνας και κάνει κάποιες δουλειές. Θα το ισοπεδώσει. Το απευχόμαστε. Οι ανθρώπινες ζωές που ενδεχομένως θα χαθούν. Γιατί και στο προηγούμενο η μικρή ισχύος είχαμε θύματα. Είχαμε. 270 νομίζω χάσανε τη ζωή τους από τον Έλεν. 200 άτομα και καήκανε πολλά άτομα τα οποία είχαν, πολλά άτομα καήκανε από τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Είχαν μεγάλες ζημιές από τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Τα οποία αυτά δεν πρέπει να θέλω να απαγορεύσουν συμφώνητα. Κύριε Αγγελάκο, διότι η μπαταρία με αλατό νερό γίνεται έκρηξη. τώρα θα ξεκινήσει και μια κουβέντα. Έχει περάσει ένας νόμος και λένε απαγορεύονται τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα στα φεριμπότ. Αφού περάσει πια ο τυφώνας, τι θα αντικρίσουν όλοι αυτοί που θα επιστρέψουν στα σπίτια τους. Ανάμεσά τους και οι Έλληνες βέβαια. Πολλά άτομα καήκανε από τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Είχαν μεγάλες ζημιές από τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα. Τα οποία αυτά δεν πρέπει να θέλω να απαγορεύσουν συμφώνητα. Κύριε Αγγελάκο, διότι η μπαταρία με αλατό νερό γίνεται έκρηξη. τώρα θα ξεκινήσει και μια κουβέντα. Έχει περάσει ένας νόμος και λένε απαγορεύονται τα ηλεκτρικά αυτοκίνητα στα φεριμπότ.